Στο βίντεο που θα παρακολουθήσετε θα σας δείξουμε πώς να κατεβάσετε, να εγκαταστήσετε και να ρυθμίσετε το δωρεάν πρόγραμμα υποτιτλισμού βίντεο Visual SubSync, καθώς και τις αρχικές ρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν εντός του προγράμματος για να είστε έτοιμοι να φτιάξετε το πρώτο σας project. Τα λογισμικά τα οποία θα κατέβουν και θα εγκατασταθούν είναι απολύτως ασφαλή, καθώς δεν εμπεριέχουν κανενός είδος malware, spyware, adware ή κάτι σχετικό. Πληκτρολογούμε στο Google το όνομα του προγράμματος το οποίο θέλουμε να κατεβάσουμε. Επισκεπτόμαστε τη σελίδα των developers και πηγαίνουμε στη σελίδα από όπου μπορούμε να κατεβάσουμε το setup του προγράμματος. Όπως βλέπουμε εδώ υπάρχουν τα setup όλων των εκδόσεων, επιλέγουμε φυσικά το πιο πρόσφατο και κάνουμε κλικ εδώ, περιμένοντας λίγα δευτερόλεπτα να γίνει το redirect για να αποθηκεύσουμε το setup αρχείο στον υπολογιστή μας. Το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ μικρό σε όγκο και κατεβαίνει πάρα πολύ γρήγορα και μόλις κατέβει είμαστε σε θέση να το εκκινήσουμε. Όπως θα δείτε η διαδικασία είναι απλούστατη και τελειώνει μέσα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Το πρόγραμμα πια έχει εγκατασταθεί, το βλέπετε και εδώ, και για μεγαλύτερη ευκολία μπορούμε να το καρφιτσώσουμε στη γραμμή εργασιών ώστε να έχουμε μια πιο εύκολη, πιο γρήγορη προσβασιμότητα σε αυτό όταν θα το χρειαστούμε. Προκειμένου σε έναν υπολογιστή να αναπαράγονται σωστά τα βίντεο, θα πρέπει να είναι εγκατεστημένα και τα ανάλογα codecs, τα οποία βοηθούν το σύστημα να αναγνωρίσει το φορμάτ του κάθε βίντεο. Ένα τέτοιο πακέτο codec είναι και το K-Lite, το οποίο αν εγκατασταθεί στον υπολογιστή μας, θα μας εξασφαλίσει τη σωστή αναπαραγωγή των πιο διαδεδομένων μορφών βίντεο, αν όχι και όλων των μορφών βίντεο. Για να το κατεβάσουμε, πληκτρολογούμε K-Lite Codec Pack, είναι μια πολύ διαδεδομένη αναζήτηση στο Google και επιλέγουμε να μπούμε στη σελίδα των developers. Ο λόγος που επιλέγουμε τη συγκεκριμένη σελίδα, γιατί δεν είναι μόνο ότι εκεί θα μπορέσουμε να βρούμε το full pack για να το κατεβάσουμε, αλλά θα μπορέσουμε να βρούμε και λύσεις για το οποιοδήποτε πρόβλημα προκύψει, το οποίο αναφορά στην αναπαραγωγή βίντεο. Επιλέγουμε τη full έκδοση. Εδώ έχει μια σειρά από mirrors, επιλέγουμε το πρώτο, το οποίο μας κάνει ένα redirect σε ένα άλλο site, και εδώ μας δίνεται η δυνατότητα να το κατεβάσουμε. Όταν εγκαθιστούμε το K-Lite θα πρέπει να φροντίσουμε να είναι κλειστά όλα τα προγράμματά μας ώστε να εγκατασταθεί απρόσκοπτα. Στο δικό μου υπολογιστή είναι ήδη εγκατεστημένο. Δεν μπορώ να σας δείξω την εγκατάσταση γιατί τρέχει το πρόγραμμα το οποίο καταγράφει τις ενέργειές μου προκειμένου να γίνει πραγματικότητα αυτό το tutorial και αυτό έρχεται σε σύγκρουση με την εγκατάσταση. Η εγκατάστασή του όμως είναι πάρα πολύ απλή. Από την πλευρά σας, σε κάθε οθόνη που θα σας εμφανίζεται κατά τη διαδικασία εγκατάστασης, δεν έχετε να κάνετε τίποτα άλλο παρά να πατάτε το επόμενο, χωρίς να πειράξετε την παραμικρή ρύθμιση, μέχρι να ολοκληρωθεί η εγκατάσταση. Ακόμα και σε κάποια οθόνη που εμφανίζεται κάτι να θέλει να επιλέξετε, πατάτε Next, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Θα διακόψω τώρα εδώ το κατέβασμα του K-Lite Codec Pack, δεν χρειάζεται εξάλλου να εγκατασταθεί στο συγκεκριμένο υπολογιστή, με διπλό κλικ όπως όλα τα προγράμματα θα μπορέσετε να το εγκαταστήσετε. Αν το λειτουργικό σύστημα το οποίο χρησιμοποιείτε είναι προγενέστερο των Windows 7, Windows XP 2000 κτλ, τότε έχουμε τελειώσει. Ωστόσο, στην περίπτωση που έχουμε Windows 7 ή Windows 8, θα πρέπει να κατεβάσουμε και να τρέξουμε ένα ακόμα μικρό προγραμματάκι που θα μας επιτρέπει να δουλεύουμε αρχεία MP4 και MKV με το VSS. Επιστρέφουμε στη σελίδα του K-Lite και πηγαίνουμε στην πρώτη σελίδα που αναφέρεται στο News και εδώ κάτω, όπως βλέπετε, έχει αυτό το μικρό πρόγραμμα Tweak, το οποίο και κατεβάζουμε. Αντίστοιχα πάμε στα links τα οποία μας προτρέπει να πάμε από εδώ. Το αποθηκεύουμε και αυτό. Πολύ μικρά προγράμματα, εύκολα, εύχριστα. Εκτελούμε. Ναι. Από τις τρεις επιλογές εμάς μας ενδιαφέρει μεσαία. Θα πρέπει να απενεργοποιήσουμε
τις 4 πρώτες επιλογές. Είτε έχουμε σύστημα 64-bit είτε δεν έχουμε. Οι 4 πρώτες επιλογές αυτές πρέπει να απενεργοποιηθούν. Πατάμε Apply και Close και Exit από το συγκεκριμένο tweak. Πλέον έχουμε τελειώσει. Έχουμε εγκαταστήσει επιτυχώς το VSS στον υπολογιστή μας και είμαστε σε θέση πια να κάνουμε το πρώτο μας project. Ανοίγουμε το VSS για να δούμε το περιβάλλον για πρώτη φορά, να δούμε πώς ακριβώς είναι. Το μεγιστοποιώ για να έχουμε μια πολύ καλύτερη εικόνα. Πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε το οποιοδήποτε project, θα πρέπει να κάνουμε μια σειρά από ρυθμίσεις. Ανοίγουμε λοιπόν από το μενού Edit την καρτέλα Preferences που έχει μια σειρά από tabs στα οποία θα γίνουν όλες οι απαραίτητες ρυθμίσεις. Ξεκινάμε από το πρώτο tab, το General, όπου υπάρχουν κάποιες γενικές ρυθμίσεις. Από όλες τις ρυθμίσεις αυτές, η πιο σημαντική είναι η μεσαία, όπου μπορούμε να ορίσουμε το αν και κατά πόσο κάθε φορά που σώζουμε το φάκελό μας θα δημιουργείται και ένα backup file, αλλά το σημαντικότερο απ' όλα, έχοντας τικαρισμένη αυτήν εδώ την επιλογή, κάθε φορά που θα πατάμε το πλήκτρο play για να βλέπουμε το βίντεο μαζί με τον υπότιτλο που έχουμε δημιουργήσει, να σώζεται αυτόματα όλη η εργασία την οποία έχουμε κάνει. Επίσης, υπάρχει συγκεκριμένη εδώ επιλογή, μέσα από την οποία μπορεί αυτόματα, διαστήματα αναλεπτά τα οποία ορίζουμε εμείς εδώ, μέσα από τα βελάκια, να σώζεται το project το οποίο έχουμε κάνει. Αρκετά σημαντική επιλογή, γιατί κακά τα ψέματα, όλοι μας πολλές φορές ξεχνιόμαστε να σώσουμε την εργασία που έχουμε κάνει και κάποιο κόλλημα του υπολογιστή, οτιδήποτε, μπορεί να μας οδηγήσει στο να χάσουμε την δουλειά την οποία έχουμε κάνει. Εδώ τα συγκεκριμένα κουμπάκια έχουν κυρίως την δυνατότητα που δίνεται να συσχετιστούν τα αρχεία που δημιουργούνται με το VSS. Όπως επίσης και το τελευταίο αυτό κουμπάκι, αν θέλετε το επιλέγετε, αν θέλετε όχι, ώστε να φορτώνει το τελευταίο project το οποίο έχετε κάνει κάθε φορά που ανοίγετε το VSS. Η δεύτερη καρτέλα είναι το Subtitle και είναι αρκετά σημαντική. Εδώ ορίζουμε τις τιμές που έχουν να κάνουν με την ιδανική διάρκεια του υπότιτλου. Η πρώτη επιλογή μας αναφέρει πόσους χαρακτήρες θεωρούμε εμείς ως αποδεκτούς χαρακτήρες που μπορεί να διαβάσει ένας άνθρωπος ανά δευτερόλεπτο να υπάρχουν. Εξ ορισμού είναι 18. Είναι ένα καλό νούμερο. Έτσι, 18 χαρακτήρες. Αν θέλουμε ο υπότιτλός μας να μένει για περισσότερο χρόνο στην οθόνη για να μπορεί να διαβάζεται με μεγαλύτερη ταχύτητα και άρα να πούμε ότι θέλουμε οι χαρακτήρες μας να είναι περισσότεροι, μπορούμε να τους αλλάξουμε εδώ και να βάλουμε κάποιο άλλο νούμερο. Ωστόσο αυτό θα μας δυσκολέψει κατά πολύ περισσότερο τη δουλειά μας. Οι 18 χαρακτήρες ανά δευτερόλεπτο μπορούν να μας δημιουργήσουν έναν υπότιτλο ο οποίος να εμφανίζεται στην οθόνη για ένα πολύ καλό χρονικό διάστημα. Εδώ αναφέρεται στο πόσο σε δευτερόλεπτα, σε μιλισεκόντ μάλλον, για να είμαστε πιο ακριβείς, είναι το minimum εμφάνισης ενός υπότιτλου. Βλέπετε ότι εδώ έχει τα 1000 μιλισεκόντ, δηλαδή το 1 δευτερόλεπτο. Μπορείτε να το αφήσετε στα 1000 μιλισεκόντ, μπορείτε να το κατεβάσετε και λίγο περισσότερο, στα 800 για παράδειγμα, δηλαδή 0,8 του δευτερολέπτου. Εγώ συνηθίζω να το έχω στο 0,8 μόνο και μόνο για να μην μου βγάζει κάποια λάθη, τα οποία βέβαια δεν είναι λάθη όταν κάνω τον τελικό έλεγχο και τα οποία θα τα δούμε σε κάποιο άλλο tutorial που θα ακολουθήσει σε ό,τι αφορά την επιμέλεια. Εδώ από την άλλη έχουμε το μέγιστο επιτρεπόμενο την μέγιστη επιτρεπόμενη διάρκεια ενός υπότιτλου που είναι τα 6.000 μιλισεκόντ, δηλαδή τα 6 δευτερόλεπτα. Οι κανόνες επιμέλειας ενός σωστού υπότιτλου λένε ότι ένας υπότιτλος δεν πρέπει να εμφανίζεται στην οθόνη μας περισσότερο από 6 δευτερόλεπτα και αυτό δεν το αλλάζουμε. Εδώ πάλι υπάρχει το κενό στο οποίο επιτρέπουμε να υπάρχει ανάμεσα στο τέλος ενός υπότιτλου και στην αρχή ενός άλλου. Εξ ορισμού είναι τα 120 μιλισεκόντ. Είναι ένα μεγάλο διάστημα το οποίο στην πραγματικότητα δεν εξυπηρετεί. Καλύτερα, για να μπορέσετε να δουλέψετε και για να σας εξοικονομήσει και χώρο και χρόνο, να το ορίσουμε στα 10 μιλισεκόντ. Δεν χρειάζεται να υπάρχει κενό μεταξύ των υπότιτλων. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να μην υπάρχει το περίφημο overlapping, δηλαδή να μην πέφτει ο ένας υπότιτλος πάνω στον άλλον. Δηλαδή πριν ακόμα σβήσει ένας υπότιτλος, να πέσει ένας άλλος υπότιτλος. Με τα 10 μιλισεκόντ είναι ένα ικανό όριο μεταξύ των δύο υποτίτλων, ώστε οι υπότιτλοι να είναι σωστοί και να έχουν τη σωστή απόσταση μεταξύ τους. Η επόμενη καρτέλα είναι και αυτή σημαντική. Είναι τα λάθη τα οποία ελέγχει το σύστημα όταν έχουμε φτιάξει τους υπότιτλους μας για να μας πει κατά πόσο οι υπότιτλοι μας είναι καλοί. Αυτό το πρώτο, το French Typography, μπορούμε να το ξετικάρουμε.
Το ξετικάρουμε αφορά κυρίως χαρακτήρες που έχουν να κάνουν με το γαλλικό αλφάβητο, τους τονισμούς κτλ. Δεν υπάρχει κανένας λόγος ύπαρξής του και γι' αυτό το λόγο δεν το έχουμε και σημειωμένο. Εδώ αντίστοιχα βλέπετε το χρωματάκι με το οποίο, όπως θα δούμε αργότερα σε άλλα tutorial, φαίνονται τα λάθη τα οποία μπορεί να μας εμφανίσει μέσα σε έναν υπότιτλο. Δηλαδή ανάλογα με το χρώμα αναφερόμαστε και σε μια κατηγορία λάθος. Αντίστοιχα εδώ, overlapping and minimum blank είναι το λάθος το οποίο σας επεσήμανα ακριβώς στην προηγούμενη καρτέλα. Το να πέφτει ο ένας υπότιτλος πάνω στον άλλον είναι από τα πιο σημαντικά λάθη που μπορεί να υπάρχουν στον υποτιτλισμό ενός βίντεο. Εδώ πάλι μπορεί να μας ορίζει σαν λάθος όταν υπάρχει αλλαγή σκηνής, έτσι, και ο υπότιτλός μας τραβάει για λίγα δευτερόλεπτα ενώ αλλάζει η σκηνή. Είναι ένα λάθος το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό, μπορούμε και να το αγνοήσουμε αν θέλουμε. Εν πάση περιπτώσει, το αφήνουμε στη διακριτική ευχέρεια του καθενός αν θέλει να ελέγχεται αυτό το λάθος ή να μην ελέγχεται. Η μπλε κουκκίδα είναι η περίπτωση όπου με βάση το στόχο χαρακτήρων ανά δευτερόλεπτο που έχουμε θέσει, κατά πόσον ένας υπότιτλος κάθεται, εμφανίζεται στην οθόνη για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτό είναι ένα λάθος που μπορεί να μας εμφανιστεί, το οποίο άνετα μπορούμε και να αγνοήσουμε. Δηλαδή, λίγες είναι οι φορές που μπορεί να μας ενοχλήσει το να παραμείνει ο υπότιτλος στην οθόνη περισσότερο χρόνο από όσο χρειάζεται. Ωστόσο, είναι και ένα λάθος το οποίο μπορούμε να το διορθώνουμε όποτε το βρίσκουμε. Πάμε τώρα εδώ στα πολύ πιο σημαντικά λάθη. Εδώ ελέγχονται τα λάθη κατά πόσον μία γραμμή ενός υπότιτλου ξεπερνάει ένα συγκεκριμένο όριο που ορίζουμε. Το VSS από προεπιλογή, όπως βλέπετε εδώ, έχει ορίσει τους 50 χαρακτήρες στη γραμμή. Οι 50 χαρακτήρες στη γραμμή είναι πάρα πολλοί χαρακτήρες και ενδεχομένως σε πάρα πολλά player θα δημιουργήσουν πρόβλημα, και εκεί που εσείς έχετε ορίσει στην πραγματικότητα 2 γραμμές ανά υπότιτλο, όταν θα πάτε να το δείτε live σε ένα player να εμφανιστούν 3 και 4 γραμμές, ειδικά όταν έχει οριστεί το 50. Το maximum των υποτίτλων των χαρακτήρων σε μία γραμμή είναι η 42. Κάνοντας διπλό κλικ πάνω στο value μπορούμε να το αλλάξουμε και να το ορίσουμε, έτσι ώστε αν σε κάποιο υπότιτλο εκ παραδρομής έχουμε παραπάνω από 42 χαρακτήρες στη γραμμή, να μας το χτυπήσει σαν λάθος, να μας το επισημάνει και εμείς να το διορθώσουμε. Το επόμενο λάθος είναι το μέχρι πόσες γραμμές επιτρέπουμε να έχει ο υπότιτλός μας. Όπως φυσικά ξέρετε, σε έναν υπότιτλο συνήθως εμφανίζονται 1 ή 2 γραμμές. Αν έχουμε 3 ή 4 ή 5, πλέον δεν βλέπουμε βίντεο, αλλά βλέπουμε ένα κείμενο μπροστά μας. Εδώ έχουμε ορίσει από προεπιλογή, βλέπετε ότι είναι το 2, δεν χρειάζεται να αλλάξουμε τίποτα. Τέλος, εδώ είναι το όριο, το οποίο είναι από προεπιλογή το 25 χαρακτήρες το δευτερόλεπτο, όπου είναι το ανώτατο όριο μέχρι ποιο σημείο δηλαδή μπορεί πια ο υπότιτλός μας να χαρακτηριστεί επικίνδυνα γρήγορος. Δηλαδή έχουμε γράψει μέσα σε έναν υπότιτλο τόσους πολλούς χαρακτήρες που στο χρόνο που εμφανίζεται ο υπότιτλος δεν θα μπορέσουν να διαβαστούν. Και μην ξεχνάτε, τον υπότιτλο τον κάνουμε για τους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν τη γλώσσα και όχι για αυτούς που τη γνωρίζουν και θέλουν απλά κάτι το υποβοηθητικό. Ο υπότιτλος πρέπει να προλαβαίνει να διαβάζεται. Οι 25 χαρακτήρες το δευτερόλεπτο είναι ένα καλό νούμερο. Δηλαδή, άπαξ και ξεπεραστούν αυτοί οι 25 χαρακτήρες, τότε θα μας βγάλει αυτή την ένδειξη και θα πρέπει κάτι να κάνουμε εμείς ώστε να μειώσουμε είτε τους χαρακτήρες είτε να αυξήσουμε το χρόνο που εμφανίζεται ο υπότιτλος. Αυτά είναι οι ρυθμίσεις που γίνεται στο error checking και θα το δούμε το error checking όταν θα κάνουμε πια ελέγχους για να δούμε τι ακριβώς προβλήματα μπορεί να έχει ένας υπότιτλος τον οποίο φτιάξαμε. Τα hotkeys από την άλλη, εδώ μπορεί κάποιος αν θέλει να κάνει κάποιες αλλαγές, αν έχει συνηθίσει να δουλεύει προγράμματα με τη χρήση πληκτρολογίου, εδώ οι διάφορες εντολές οι οποίες υπάρχουν στο μενού απάνω, όπως και θα τις δούμε στην συνέχεια, μπορούν να αντιστοιχηθούν σε πλήκτρα ή σε συνδυασμό πλήκτρων και αντί να πηγαίνουμε με το ποντίκι να πατάμε τα κατάλληλα πλήκτρα και να γίνεται. Εδώ αν κάποιος έχει συνηθίσει να δουλεύει με πλήκτρα σε ένα πρόγραμμα μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Ήδη πάρα πολλούς από τους συνδυασμούς τους ξέρετε ήδη από την επεξεργασία κειμένου. Για παράδειγμα, το find είναι το Ctrl F, το undo, δηλαδή η ανέρεση, είναι το Ctrl Z και το καθεξής. Ο καθένας από εδώ, αν θέλει, πειράζει, ρυθμίζει, ανάλογα με τις συνήθειές του, μπορεί και να μην πειράξει το απολύτως τίποτα. Πάμε τώρα εδώ στο mouse. Στο mouse πάλι δεν έχουμε
να κάνουμε κάτι το ιδιαίτερο, αλλά να τικάρουμε τα δύο κουτάκια με την ένδειξη Enable Mouse Snapping, το οποίο είναι ήδη τικαρισμένο, και το Enable Mouse Anti-Overlapping, δηλαδή ουσιαστικά εδώ μας δίνεται η δυνατότητα το ίδιο το πρόγραμμα μέσα από τη χρήση του ποντικού, γιατί όπως θα δούμε η διαδικασία του πόση διάρκεια έχει ένας υπότιτλος μπορεί να γίνει με drag με τη βοήθεια του ποντικού, να είναι τέτοια που να μην επιτρέπει να βάζει φρένο στο να γίνεται overlapping. Εντάξει, από εκεί και πέρα τα fonts τα οποία επιλέγουμε και θέλουμε να έχουμε, εγώ δεν αλλάζω τις προεπιλογές. Αν κάποιος θέλει να τις επιλέξει και να κάνει κάποιες αλλαγές, ελεύθερα μπορεί να κάνει. Το timing mode, και εδώ δεν έχουμε κάτι παραπάνω να δούμε. Ουσιαστικά με αυτές τις επιλογές τις οποίες σας έδειξα και αυτές τις μικρές ρυθμισούλες, πλέον το VSS είναι έτοιμο, είναι ρυθμισμένο και είμαστε σε θέση να δημιουργήσουμε το πρώτο μας project. Εισαγωγικά, και πριν μπούμε σε ένα επόμενο tutorial, θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε το πρώτο μας project, τις πολύ βασικές ενέργειες τις οποίες μπορούμε να κάνουμε για να ξεκινήσουμε, και θα ακολουθήσουν και άλλα video tutorials τα οποία πια θα μας δείξουν πώς μπορούμε να κάνουμε επιμέλεια, αυτό που ονομάζουμε επιμέλεια μέσα σε έναν υπότιτλο. Για να δημιουργήσουμε το πρώτο μας project θα πρέπει να δημιουργήσουμε ένα φάκελο όπου μέσα θα βάλουμε το βίντεο, γιατί δημιουργώντας ένα project στο VSS δημιουργούνται μία σειρά από βοηθητικά αρχεία, και γι' αυτό καλό είναι να είναι συγκεντρωμένα μέσα σε ένα φάκελο και να μην σπείρονται, στο σε γενικότερα στην επιφάνεια εργασίας. Στο φάκελο σας είπα ότι θα μπει το βίντεο που σκοπεύουμε να υποτιτλίσουμε, καθώς επίσης και τον υπότιτλο που σκοπεύουμε να μεταφράσουμε ή να επιμεληθούμε. Έτσι, το βίντεο και ο υπότιτλος θα πρέπει να έχουν το ίδιο ακριβώς όνομα. Θα το ξέρετε και αν είστε απλοί θεατές, ότι για να παίξει ένας υπότιτλος πρέπει να έχει το ίδιο όνομα με το βίντεο. Διαφορετικά το VSS όταν θα φορτώσει δεν θα μας εμφανίσει τον υπότιτλο. Από εκεί και πέρα, αν θέλουμε να υποτιτλίσουμε ένα βίντεο εξακοής, δεν υπάρχει υπότιτλος, εννοείται ότι απλά δημιουργούμε ένα φάκελο, βάζουμε το βίντεο μέσα, ακολουθούμε τη διαδικασία που θα σας δείξω τώρα μόλις για τη δημιουργία project και δημιουργούμε τον υπότιτλο από την αρχή. Πώς λοιπόν δημιουργούμε ένα project στο VSS? File, New Project. Εδώ απάνω, σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο, μας δίνεται η δυνατότητα να επιλέξουμε μέσα από την εξερεύνηση του Windows το βίντεο το οποίο θέλουμε να δημιουργήσουμε υπότιτλο. Ανοίγει σε κάποιο σημείο το οποίο εκείνο κρίνει. Εγώ θα πάω στην επιφάνεια εργασίας όπου έχω δημιουργήσει ένα φάκελο που λέγεται βίντεο και περιέχει ένα βίντεο μέσα, και πατάω άνοιγμα. Εδώ υπάρχει η επιλογή Pick File, αυτή είναι ακριβώς την επιλογή επιλέγουμε. Εδώ μας λέει ότι το βίντεο, ο υπότιτλος ο οποίος θα χρησιμοποιηθεί ή θα δημιουργηθεί είναι τύπου CRT. Έτσι, η κατάληξη του είναι CRT, μπορούμε να τον ανοίξουμε και χωρίς το VSS χρησιμοποιώντας το Notepad, και φυσικά αποθηκεύεται στον ίδιο ακριβώς φάκελο. Εδώ βλέπετε το path name, στον ίδιο ακριβώς φάκελο που είναι αποθηκευμένο και το βίντεο μας. Πατάμε Create New Project. Ανοίγει ένα καινούριο παράθυρο διαλόγου. Από αυτό εδώ πατούμε τη μεσαία επιλογή Simple Extraction και πατάμε Extract. Ανάλογα τώρα με το μέγεθος του βίντεο το οποίο σκοπεύουμε να υποτιτλίσουμε, χρειάζεται και ο απαραίτητος χρόνος. Εδώ πέρα είναι ένα βίντεο 40 περίπου λεπτών, οπότε θα χρειαστεί περίπου 1 με 1,5 λεπτό προκειμένου να ολοκληρωθεί η διαδικασία και να εμφανιστεί το project μέσα στο VSS. Εννοείται ότι όσο μεγαλύτερο είναι το βίντεο το οποίο σκοπεύουμε να κάνουμε το project μας, τόσο περισσότερο χρόνο θα μας πάρει για να εμφανιστεί, για να δημιουργηθούν όλα τα βοηθητικά αρχεία που σας είπα προηγουμένως μέσα στον συγκεκριμένο φάκελο. Θα περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα ακόμα. Το VSS δημιουργεί και μάλλον αν θέλετε επηρεάζει το CRT αρχείο και τους χρόνους που εμφανίζονται μέσα στο CRT αρχείο, έτσι, που είναι το αρχείο των υποτίτλων. Δεν έχει καμία σχέση με ενσωμάτωση υποτίτλων και είναι καθαρά η ρύθμιση και ο συγχρονισμός και η επιμέλεια υποτίτλων που είτε ήδη υπάρχουν είτε δημιουργούμε εμείς, όπως θα δούμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο και η όλη διαδικασία είναι εξαιρετικά απλή, και το μόνο που χρειάζεστε από ένα σημείο και έπειτα, πέρα από την καλή γνώση της γλώσσας την οποία μεταφράζεται από και προς,
Αυτό που χρειάζεται στην συνέχεια είναι εξάσκηση και όσο το δυνατόν μεγαλύτερη εμπειρία. Ας κάνουμε υπομονή λίγα δευτερόλεπτα ακόμα, πλησιάζει. Όταν θα τελειώσει το project και θα κλείσει και θα δούμε τις πρώτες λειτουργίες, οι ενέργειες που μπορούμε να κάνουμε μέσα στο VSS, μετά θα περιηγηθούμε λίγο και στον ίδιο το φάκελο, τον οποίο είναι στην επιφάνεια εργασίας, για να σας δείξω λίγο τα αρχεία τα οποία χρησιμοποιηθήκανε, μάλλον δημιουργηθήκανε και τι πειράζουμε ή δεν πειράζουμε από το καθένα από αυτά. Λίγα δευτερόλεπτα έχουν απομείνει. Και είμαστε έτοιμοι. Εδώ τώρα είναι το περιβάλλον. Το περιβάλλον είναι παραθυρικό. Όπως έχετε δουλέψει στα διάφορα παραθυρικά περιβάλλοντα, είτε είναι Word, είναι Excel, αυτό τα πάντα εφαρμόζουν. Βλέπετε εδώ ότι υπάρχουν στήλες. Εδώ ακριβώς μας δείχνει ποιος υπότιτλος είναι, τα νούμερα του υποτίτλου. Εδώ μας δείχνει το χρόνο στον οποίο ξεκινά και μπορούμε να τον ανοίξουμε, να έχουμε πλήρη εικόνα αντίστοιχα. Και εδώ βλέπουμε τον υπότιτλο. Προσέξτε τώρα να δείτε. Εδώ είναι η κυματομορφή. Δηλαδή εδώ είναι ο ήχος όπως ακριβώς έχει δημιουργηθεί. Ένα από τα βασικά ατού ενός προγράμματος υποτιτλισμού είναι η δυνατότητα που μας δίνει να μεταφράζουμε, υποτιτλίζουμε βλέποντας και το βίντεο. Προκειμένου να εμφανιστεί και το βίντεο στην οθόνη μας, δεν έχουμε παρά να πάμε στο View και με την επιλογή Show Hide Video να εμφανιστεί εδώ. Πιο πολύ μας ενδιαφέρει να έχουμε μια πάρα πολύ καλή εικόνα της κυματομορφής και του βίντεο παρά να βλέπουμε τόσο πολύ μεγάλο κομμάτι από τον υπότιτλο, αφού κάθε φορά έτσι κι αλλιώς θα μιλάμε για κάθε έναν υπότιτλο ξεχωριστά. Επομένως μπορούμε με αυτόν εδώ τον τρόπο να μεγαλώσουμε το κομμάτι που μας ενδιαφέρει, μικραίνοντας αντίστοιχα το άλλο και αντίστοιχα εδώ να μεγαλώσουμε το βίντεο. Τα βασικά κουμπιά τα οποία υπάρχουν είναι εδώ τα edit, είναι το file όπου κάνουμε το new project, το open project όταν πια έχουμε δημιουργήσει project και θέλουμε να το ανοίξουμε, το recent project όταν έχουμε δημιουργήσει μια σειρά από project και θέλουμε αντί να ψάχνουμε μέσα από την εξερεύνηση των Windows να φορτώσουμε κάποιο τελευταίο project που έχουμε κάνει, το reload είναι να ξαναφορτωθεί το ίδιο project αλλά από το σημείο που έχει τελευταία φορά σωθεί. Αν δηλαδή έχουμε κάνει μια σειρά από αλλαγές τις οποίες θέλουμε να τις ακυρώσουμε, αντί να πατάμε ανέρεση, μπορούμε να κάνουμε ένα reload και να φορτωθεί ο υπότιτλος από την τελευταία φορά που τον είχαμε σώσει. Close, το κλείνουμε και από εκεί και πέρα είναι Save As, Translate, Export to WAV και ούτω καθεξής, μια σειρά από δυνατότητες που μας δίνει το VSS και τις οποίες θα μας δοθεί ευκαιρία να τις αναλύσουμε σε άλλα tutorials. Τώρα, από εκεί και πέρα, εδώ είναι ο υπότιτλος τον οποίο διαβάζουμε. Έτσι, βλέπουμε το υπότιτλο 1. Το νούμερο αυτό εδώ που βλέπετε είναι το πλήθος των χαρακτήρων που έχει η συγκεκριμένη γραμμή. Είπαμε δεν πρέπει να ξεπεράσουν τις 42. Βλέπουμε λοιπόν, τώρα έχουμε πάει στο σημείο όπου έχει ξεκινήσει ο υπότιτλος και στο σημείο όπου φαίνεται και το βίντεο και πώς είναι. Έχουμε τη δυνατότητα, βλέπετε ότι εδώ έχει μεταφραστεί, υπάρχουν δύο φράσεις, οι οποίες όμως συνιστούν μια συγκεκριμένη έκφραση και πάρα πολύ εύκολα μπορούμε να ενώσουμε τις δύο αυτές γραμμές, έχοντας πατημένο το πλήκτρο Ctrl και κάνοντας κλικ εδώ, δεξί κλικ εδώ πέρα πάνω και έχουμε την επιλογή του Merge. Αυτοί πια οι δύο υπότιτλοι έχουν ενωθεί σε έναν και από εδώ, από το συγκεκριμένο σημείο, μπορούμε να ορίσουμε πού ξεκινάει και αντίστοιχα πού τελειώνει ο συγκεκριμένος υπότιτλος. Στην περίπτωση που εδώ για παράδειγμα υπήρχε ένα συγκεκριμένο κομμάτι υποτίτλου το οποίο δεν έχει εμφανιστεί για τον οποιονδήποτε λόγο, μπορούμε να επιλέξουμε το συγκεκριμένο κομμάτι. Βλέπετε, έβαλα το ποντίκι, κρατώντας πατημένο το αριστερό κλικ, τράβηξα, δεξί κλικ και έχει την επιλογή Add Subtitle και πλέον προσθέθηκε ένας κενός υπότιτλος όπου εγώ μπορώ να πληκτρολογήσω κανονικά, είναι στα αγγλικά,
Όχι ότι θα πληκτρολογούσα κάτι σημαντικό, αλλά εν πάση περιπτώσει να πληκτρολογήσω αυτό το οποίο θέλω και να κρατηθεί και αυτός σαν υπότιτλος. Αντίστοιχα, αν αυτό το οποίο εγώ θέλω δεν με καλύπτει, μπορώ να το διαγράψω. Αυτή ήταν μια πρώτη εισαγωγή για το πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε το VSS στο υπολογιστή μας. Βγαίνουμε για την ώρα για το VSS, εννοείται ότι μας ζητάει να αποθηκεύσουμε ή να μην αποθηκεύσουμε αυτό το οποίο κάναμε. Πατάμε εδώ ένα όχι. Και θα σας πάω πριν κλείσουμε το συγκεκριμένο βίντεο tutorial να δείτε στο φάκελο μέσα βίντεο, ο οποίος πριν δημιουργήσουμε το project του βίντεο είχε μόνο δύο αρχεία. Είχε το βίντεο 1, όπου ήταν το βίντεο το οποίο βλέπετε, και είχε και ένα αρχείο video1.crt που είναι ένα αρχείο όπου περιέχει μέσα τον υπότιτλο. Όλα τα άλλα αρχεία, video1, pic, scene change, vss, prg, αυτό ουσιαστικά είναι το αρχείο που μπορεί κάποιος να ανοίξει και το WAV για να ανοίξει με το VSS το project του. Λοιπόν, όλα τα υπόλοιπα αρχεία, αυτά τα 4 αρχεία δημιουργηθήκαν από το VSS. Αυτό που είναι ο καθεαυτός υπότιτλος είναι αυτό εδώ το αρχείο. Αν το ανοίξετε με διπλό κλικ και αν σας βγάλει, δεν μπορεί να το αναγνωρίσει στο δικό σας υπολογιστή, δεν σας το ανοίξει, ζητήστε το να το ανοίξετε με Notepad. Μπορείτε να δείτε τους ίδιους υπότιτλους που βλέπαμε προηγουμένως, έτσι, με τους χρόνους κτλ. Και αυτός εδώ στο τέλος ο υπότιτλος, αυτό εδώ θα είναι το τελικό μας αποτέλεσμα. Ελπίζω αυτή εδώ πέρα η παρουσίαση να ήταν κατατοπιστική, εισαγωγική σίγουρα, μας δίνει μια δυνατότητα να εγκαταστήσουμε και να χρησιμοποιήσουμε στα πρώτα βήματα το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Η επιμέλεια και η δημιουργία υπότιτλου έχει πάρα πολλά κεφάλαια, έχει πάρα πολλά πράγματα για τα οποία θα πρέπει κάποιος να ασχοληθεί και να μάθει. Ωστόσο, αυτό είναι μια πάρα πολύ γερή βάση για να ξεκινήσει κάποιος, να ξεκινήσει να πειραματίζεται, να μαθαίνει, να ρωτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας που με ακούσατε και με παρακολουθήσατε. Σας χαιρετώ και σας υπόσχομαι να ακολουθήσει και επόμενο βίντεο για την επιμέλεια του VSS.